Ο καρκίνος του προστάτη εμφανίζεται είτε σε περίπτωση σεξουαλικής υπολειτουργίας. Για παράδειγμα, όπως το έχω δει σε ασθενείς, υπηρετήσατε στον στρατό, μετά υπηρετήσατε ως πατέρας και μετά τελειώσατε με όλα αυτά. Ή αντίθετα μπορεί να εμφανιστεί η ασθένεια σε περίπτωση σεξουαλικής υπερλειτουργίας. Για παράδειγμα, άνδρες σε επαγγέλματα όπως γιατροί, δικηγόροι, δημοσιογράφοι ή και χρηματιστές, αυτοί έχουν πάντα πίεση, βρίσκονται συνεχώς υποπίεση. Αυτά είναι συνήθως και τα επαγγέλματα όπου η ενδοοικογενειακή βία εμφανίζεται πιο συχνά. Γυρίζουν σπίτι με όλη αυτή την πίεση και αν η γυναίκα δεν είναι άμεσα διαθέσιμη, τσακ, μπαμ και το πρόσωπο πρίζεται. Ίσως να πρέπει να βρείτε μια άλλη δουλειά. Εκεί εμφανίζεται επίσης πολύ συχνά ο κίνδυνος για καρκίνο του προστάτη, εντυπωσιακά συχνά, άτομα που βρίσκονται συνεχώς υπό μεγάλη πίεση, αλλά και εκείνοι με υπολειτουργία. Μπορείτε να δείτε ξανά το βίντεο για την ανικανότητα, το πολύ σημαντικό θέμα με το θερμός. Ναι, ίσως να βοηθήσει. Επίσης, αν ήδη βρίσκεστε σε θεραπεία, μπορείτε να πάρετε ζάχαρη ντιμανός, ένα φυσικό συμπλήρωμα. Γιατί ο καρκίνος αγαπάει τη ζάχαρη και μισεί τη βιταμίνη C. Και με την ντιμανός γίνεστε πιο δεκτικοί στη χημειοθεραπεία. Έχουν προσπαθήσει επίσης να αφήσουν τους ασθενείς εντελώς χωρίς ζάχαρη, απλώς να λιμοκτονήσουν τον καρκίνο. Αυτό είναι ανοησία. Παρακαλώ, αν κάνετε χημειοθεραπεία, να παίρνετε αυτή τη ζάχαρη D-Manose. Θα τη βρείτε σε κάθε κατάστημα καλλιτικών και ειδών υγιεινής και συγκεκριμένα, παίρνετε αυτή τη ζάχαρη, είναι ένας απλός σακχαρίτης, από την πρώτη έως την τρίτη μέρα, 3 φορές την ημέρα, την τέταρτη έως την πέμπτη μέρα, 2 φορές την ημέρα και από εκεί και πέρα μόνο 1 φορά την ημέρα. Οι εναλλακτικές θεραπείες δεν αντικαθιστούν τη συμβατική ιατρική. Μπορείτε όμως να τις συνδυάσετε γιατί δεν βλάπτουν. Όπου διακρίνουμε ανάμεσα σε αλλοπαθητική, συμβατική ιατρική και ομοιοπαθητική. Εκτός από τη συμβατική θεραπεία του καρκίνου του προστάτη, έχει αποδειχθεί αποτελεσματική και η ανθρωποσοφική ιατρική, συγκεκριμένα με την υποδόρια ένεση εκχυλίσματος γη. Μέσω αυτού, σε συνδυασμό, οι όγκοι έχουν επίσης μειωθεί. Τι άλλο μπορείτε να πάρετε παράλληλα με τη θεραπεία που σκοτώνει τα καρκινικά κύτταρα, αναστέλει την ανάπτυξη των καρκινικών κυττάρων, προλαμβάνει τον καρκίνο και αποτρέπει τη μετάσταση. Όλα αυτά μπορείτε να τα διαβάσετε στην εφημερίδα, στο κεφάλαιο «Καρκίνος». Ακόμα και αν έχετε έναν κακοήθη μη χειρουργήσιμο όγκο, εκεί θα βρείτε ένα ενημερωτικό άρθρο για την κλίνικα Santa Croce στην Ελβετία. Για την πρόληψη καρκίνου, μπορείτε απλώς 1 φορά το χρόνο να πηγαίνετε στον οικογενειακό γιατρό. Κάντε μια γενική εξέταση αίματος. Δώστε τα πρωινά ούρα σας και ζητήστε να γίνει μέτρηση του καρκινικού δείκτη CA. Αυτός είναι ένας μη ειδικός καρκινικός δείκτης. Από αυτό μπορεί κανείς να δει αν υπάρχει κάτι στο σώμα σας που δεν ανήκει εκεί. Υπάρχουν και ειδικοί καρκινικοί δείκτες. Αν τώρα ανησυχείτε για καρκίνο του μαστού επειδή υπάρχει στην οικογένεια, τότε κάνετε την εξέταση για τον αντίστοιχο καρκινικό δείκτη. Συζητήστε το με τον γιατρό σας. Αυτός ο καρκινικός δείκτης CA κοστίζει στη Γερμανία 14 ευρώ.